Καλημέρα. Δεν ξέρετε πόσο χαίρομαι που επικοινωνώ με αυτόν τον τρόπο με τους ακροατές σας και με εσάς. Γιατί αυτή την ώρα θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό ότι πρέπει να προσπαθούμε να βρούμε τρόπους να βοηθάμε ο ένας τον άλλον και να εστιάσουμε λίγο στο θετικό, γιατί το γκρι δεν είναι τελικά μόνο χρώμα με το οποίο βάφτηκε ο νομός μας, αλλά και οι ψυχές μας και οι καρδιές μας και η διάθεσή μας, και έχω την αίσθηση ότι σε αυτή τη φάση της πανδημίας πιο πολύ θα αντιμετωπίσουμε ψυχολογικά προβλήματα διαχείρισης του προβλήματος και λιγότερο πρακτικά, γιατί τα πρακτικά τα μάθαμε, έτσι, έχουμε εξοικειωθεί. Έτσι, δεν έχουμε παραδείγματος χάρη πανικό ότι μπορεί να ξεμείνουμε από μαγιά αυτή τη φορά. Ούτε τρέξαμε να εφοδιαστούμε με χαρτί κουζίνας και χαρτί υγείας. Έτσι, γιατί η εμπειρία μας έδειξε ότι αυτό που μας διαβεβαίωναν ότι δεν πρόκειται να υπάρξει έλλειψη αγαθών ήταν όντως έτσι. Τώρα ακούτε ότι μέχρι και Σάββατο και Κυριακή, εκτός από το Σάββατο και Κυριακή ενδέχεται. Και δεν χρειάζεται να φουρνίζουμε όλοι ψωμιά όπως κάναμε την πρώτη φορά. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να πούμε τώρα τα της Κεδής. Αυτό που είπα στο Κροατές ήταν πραγματικά έτσι, όταν διάβασα για την πρωτοβουλία που πήρατε και τι σκοπεύετε να διανέμετε στα παιδιά των Κέντρων Δημιουργικής Απασχόλησης, ενθουσιάστηκα. Αλλά πριν φτάσουμε στη διανομή, πώς θα λειτουργούν τα Κέντρα Δημιουργικής Απασχόλησης πλέον, τι αλλάζει? Λοιπόν, κοιτάξτε, εμείς έχουμε μάθει τελικά πως δεν υπάρχει κανονικότητα. Αναπροσαρμοζόμαστε στα καινούργια δεδομένα και είμαστε σε επιφυλακή, γιατί όπως η κεντρική πολιτική σκηνή αποφασίζει, ακολουθούμε με βάση βασιζόμενοι στα συμπεράσματα που προκύπτουν από τις συσκέψεις που γίνεται με τους λοιμοξιολόγους. Αποφασίστηκε λοιπόν από την Υπουργό Εργασίας, την Δόμνα Μιχαηλίδου, να κλείσουν τα ΚΔΑΠ, τα Κέντρα Δημιουργικής Απασχόλησης. Αυτό τώρα θα ακουστεί λιγάκι οξύμορο στους ακροατές σας και δικαιολογημένα, γιατί αντίστοιχα τις δομές αυτές ηλικιακά της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης τις κρατάμε ανοιχτές. Δηλαδή, τα νηπιαγωγεία, τα δημοτικά λειτουργούν. Ναι. Ακούγεται λοιπόν αντιφατικό, θεωρητικά αντιφατικό, θα σας το εξηγήσω όμως που κατά τη γνώμη μου προκύπτει το πρόβλημα. Επειδή τα σχολεία ναι μεν λειτουργούν, αλλά στα ΚΔΑΠ το απόγευμα τα παιδιά που πηγαίνουν δεν προέρχονται από μία σχολική μονάδα, αλλά από πολλές, γίνεται ένα ανακάτευμα μαθητικού πληθυσμού. Ναι. Θεωρήθηκε πιθανότατα ότι αυτός ίσως είναι ένας τρόπος εξάπλωσης των ασυμπτωματικών παιδιών που ωστόσο είναι φορείς. Τώρα υπάρξει διασπορά και δύσκολη χνηλάτιση. Εκεί που είχαμε μια κλειστό τμήμα σε σχολική μονάδα, να έχουμε παραπάνω. Βέβαια εμείς όλο αυτό το διάστημα τα παιδάκια που στο σχολείο τους, το τμήμα τους ή το σχολείο τους ολόκληρο έκλεινε, δεν τα δεχόμασταν στα ΚΔΑΠ. Γιατί το παιδί δεν κάνει τεστ, επομένως φοβόμασταν ότι μπορεί να έρθει στο ΚΔΑΠ και να συναναστραφεί με άλλα παιδάκια, τα οποία όμως μπορεί να τους μεταδώσει κάτι τη στιγμή που δεν γνωρίζαμε αν το ίδιο είναι φορέας ή όχι. Απλώς ήταν κλειστό το σχολείο, οπότε θεωρήσαμε το πιο συνεπές θα ήταν να μην το δεχτούμε στο ΚΔΑΠ. Κλείνουν λοιπόν τα ΚΔΑΠ, αλλά επειδή είναι πάρα πολύ σημαντικό τα παιδιά να έχουν μια απασχόληση το απόγευμα, η οδηγία που μας έχει σταλεί είναι ότι θα πρέπει να απασχολούμε τα παιδιά με τηλεκπαίδευση. Τώρα εδώ λοιπόν έχουμε μπροστά μας ένα πολύ μεγάλο στοίχημα. Εδώ έχω πολλά ερωτηματικά αυτή τη στιγμή. Ναι. Δηλαδή, με τη διαζώση παρουσία θα είναι κλειστά τα ΚΔΑΠ, αλλά θα γίνεται η απασχόληση μέσω τηλεκπαίδευσης. Ναι. Πρακτικά πώς μπορεί να γίνει αυτό, κύριε Παλάζη? Λοιπόν, αυτό απαιτεί την καλή συνεργασία των γονιών, γιατί η απαραίτητη προϋπόθεση είναι να βρούμε σε αυτή τη διαδικασία είμαστε σήμερα από το πρωί, τα email επικοινωνίας με τους γονείς, έτσι ώστε να επιλέξουμε έναν φιλικό για αυτούς περιβάλλον, μια πλατφόρμα δηλαδή, μέσα από την οποία θα μας δίνει τη δυνατότητα με τη σύνδεση που θα πραγματοποιεί ο γονιός να απασχολούμε το παιδί. Θα προσπαθήσουμε δηλαδή να κρατήσουμε ένα πρόγραμμα δραστηριοτήτων, να τους δείχνουμε πράγματα, όλα αυτά που γίνονται στα ΚΤΑΠ, από τραγούδι μέχρι παραμύθι, μέχρι συζήτηση, κατασκευές. Θα δούμε τώρα ό,τι μπορέσουμε να κάνουμε. Αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό και θα επιμείνω πάρα πολύ στο να τα καταφέρουμε, γιατί τα παιδιά
συνδέεται και με το θέμα που θα συζητήσουμε μετά. Πρέπει να σκεφτούμε ότι εμείς ως ενήλικες, αν αυτό το πράγμα το βιώνουμε, που υποτίθεται ότι το καταλαβαίνουμε, αλλά το βιώνουμε με μια στεναχώρια, τα παιδιά πρέπει να θεωρήσουμε ότι ενδεχομένως ούτε καν το καταλαβαίνουν. Είναι λοιπόν μια καινούργια πραγματικότητα για τα παιδιά. Όλη αυτή η προφύλαξη, το ότι τα μεγαλύτερα σε ηλικία τα βάζουμε να φοράνε και μάσκα, το ότι ξαφνικά τα πάμε στο σχολείο, αλλά μετά δεν κάνουν τίποτα άλλο, δεν πάνε σε φροντιστήριο, δεν πάνε σε Είναι μια πραγματικότητα γεμάτη περιορισμούς, κυρία Παλάζη. Ναι. Και για όλους μας, πολύ δε περισσότερο για τα παιδιά ανεξαρτήτου ηλικίας. Και είναι και μια πραγματικότητα που γίνεται πλέον μια καθημερινότητα μέσω υπολογιστών. Δηλαδή, μια μέση οικογένεια που έχει 2 παιδιά και ένας γονιός έχει μπει σε καθεστώς τηλεεργασίας. Είναι μια φρίκη τώρα. Ναι. Το ξέρω γιατί αυτή τη στιγμή να σας περιγράψω καταστάσεις στα σπίτια. Καταρχάς, δεν πρέπει να θεωρούμε δεδομένο ότι υπάρχει δυνατότητα σε όλα τα μέλη μιας οικογένειας να συνδέονται με κάποιον τρόπο. Είτε είναι σταθερός υπολογιστής, είτε τάμπλετ, είτε κινητό τηλέφωνο. Επίσης, δεν είναι δεδομένο ότι κάθε οικογένεια έχει την οικονομική δυνατότητα ξαφνικά να έχει στο σπίτι της έναν υπολογιστή ή 2 ή 3 ανάλογα με τις ανάγκες που δημιουργούνται τώρα. Και μέσα σε όλο αυτό λοιπόν πρέπει να βρει άκρη πώς θα φτιάξει ένα πρόγραμμα τηλεδιασκέψεων που μπαίνουμε όταν θέλουμε να συνδεθούμε με τον καθηγητή, με την καθηγήτρια, με τη δασκάλα, με το φροντιστήριο, με τα αγγλικά. Αυτό προϋποθέτει δεξιότητες για τις οποίες ο κόσμος δεν είναι έτοιμος. Εδώ τώρα, ας πούμε, στο σχολείο που κλείνει και το δικό μου το σχολείο, αυτό όλο είναι εξαιρετικά δύσκολο. Πρώτα απ' όλα να το οργανώσεις, δεύτερον να το δείξεις και να το μάθουν τα παιδιά, και τρίτον, ακόμη και αν τα καταφέρουν, ξέρετε πόσο δύσκολο είναι τόσες ώρες συνεχόμενες το παιδί να πηγαίνει από δωμάτιο σε δωμάτιο και να κάνει τηλεδιάσκεψη. Μα εγώ ξέρω περιστατικό που μου έλεγε πρόσφατα μητέρα, και φαντάζομαι αυτή η περίπτωση ισχύει και για όλα τα παιδιά, ότι κάθισε το πρωί το παιδί από τις 8.30-9 μπροστά σε έναν υπολογιστή, παρακολούθησε όλα τα μαθήματα του γυμνασίου, μετά ξεκίνησε τις εξωσχολικές δραστηριότητες που κάνει επίσης μέσω υπολογιστή, δηλαδή εκμάθηση ξένη γλώσσα, μουσική, όλα αυτά γινόταν μέσω ενός υπολογιστή και καθόταν ένα 12χρονο, 13χρονο παιδί σε μια καρέκλα για περισσότερες από 10 ώρες. Ναι. Είναι φοβερό, είναι αφύσικο, είναι ξένο από την φύση του παιδιού. Όλο αυτό, και η ακινησία και η έλλειψη επικοινωνίας. Εκτιμάμε με τον τρόπο αυτό πόσο σημαντική είναι η επικοινωνία, γιατί το σχολείο μέσα σε όλη τη φασαρία του κτλ. Έχει την αλληλεπίδραση, έχει την επικοινωνία, έχει το γέλιο, έχει την κίνηση, έχει την κοινωνικοποίηση. Τώρα λοιπόν ξαφνικά κάνουμε τα παιδιά μας να είναι μονάδες οι οποίοι κάθονται μπροστά σε μία οθόνη, βλέπουν όσο είναι δυνατόν να δουν τους συνομιλίκους τους μέσα από μια οθόνη και προσπαθούν να μπουν σε μια διαδικασία μάθησης, η οποία πόσο αποτελεσματική είναι και αυτή, μπαίνει ένα μεγάλο ερωτηματικό, γιατί το παιδί όταν το έχεις δίπλα σου, η βλεμματική επαφή είναι πολύ σημαντική για να μπορείς να το βοηθήσεις να καταλάβει και αυτό με τη σειρά του να ανταποκριθεί, να διατυπώσει απορίες. Και είναι και αυξημένη η προσοχή του. Το παιδί μπορεί να κοιτάζει σε έναν υπολογιστή, αλλά να μην βλέπει ουσιαστικά, να μην προσέχει, να μην αντιλαμβάνεται. Απ' την άλλη όμως, κοιτάξτε, είναι μια ανάγκη να κλείσουν τα σχολεία. Δυνατότητα. Δεν υπάρχει άλλη δυνατότητα, επειδή όλο αυτό το διάστημα, αν θέλετε με πιστεύετε, αυτό που έχει κουράσει πιο πολύ δεν είναι η σωματική κούραση, είναι η προσπάθεια να κατανοήσω και να προσπαθήσω να βοηθήσω όλους αυτούς τους ανθρώπους που με το δίκιο τους, με το απόλυτο δίκιο τους, θυμώνουν, γκρινιάζουν, εκδηλώνουν έτσι καταπληκτικές συμπεριφορές. Πρέπει να το περάσουμε, πρέπει να βρούμε τρόπο. Θα το βρούμε τον τρόπο. Ο καθένας εδώ ουσιαστικά δοκιμάζει τα όρια της ψυχικής του ανθεκτικότητας. Και πρέπει να το βρούμε στηρίζοντας ο ένας τον άλλον. Έτσι. Θα μπούμε σε μια σειρά. Ας ελπίσουμε, αυτό θέλω να σκέφτομαι διαρκώς, ότι αυτό έχει ημερομηνία τέλους. Θα έρθει κάποια στιγμή που θα περάσει και θα βγούμε από αυτή την περιπέτεια την οποία θα αφήσουμε πίσω μας, και νομίζω ότι αν όλο αυτό τελειώσει πολύ σύντομα θα
προσπαθήσουμε να βρούμε τον τρόπο να ξαναγίνουμε όπως ήμασταν σαν άνθρωποι πρώτα απ' όλα. Μακάρι. Αλλά αυτό που χρειάζεται αυτή τη στιγμή είναι να μην καθίσουμε με τα χέρια σταυρωμένα, γιατί υπάρχει και αυτή η μερίδα ανθρώπων που τους έχει καταβάλει ψυχολογικά όλο αυτό και θέλουν να παραιτηθούν. Σε καμία περίπτωση δεν μπορούμε να συγκριθούμε με το πώς ήμασταν την Άνοιξη με τώρα. Καμία σχέση. Μπορεί η κατάσταση να είναι η ίδια, δηλαδή lockdown τότε και lockdown τώρα, αλλά τα πράγματα είναι τελείως διαφορετικά. Υπάρχει φόβος πάνω απ' όλα. Γιατί πλέον η ασθένεια έχει ονοματεπώνυμο, όλοι γνωρίζουμε κάποιον που έχει νοσήσει, ενώ παλαιότερα δεν ήταν έτσι. Και κυρίως είναι και όλο, ότι ξαναμπαίνουμε στο σπίτι, αλλάζει ο καιρός, όλα αυτά. Τα ψυχολογικά προβλήματα είναι μεγαλύτερα. Πρακτικά τώρα, τα ΚΔΑ πότε μπορούν να λειτουργήσουν μέσω τηλεδιάσκεψης, γιατί θα σας πάρει και καιρό να οργανωθείτε. Όχι, δεν μας πάρει καιρό, γιατί είμαστε γρήγοροι και αποτελεσματικοί και είμαστε έξω εμείς για τον κόσμο. Από Δευτέρα. Αν όχι Δευτέρα, την Τρίτη θα το έχουμε στήσει όλο αυτό, αρκεί να συνεργαστούν καλά οι γονείς. Θα έχουμε όμως τα τηλέφωνα επικοινωνίας μαζί τους, θα τους δείξουμε τον τρόπο, θα βρούμε την φιλικότερη δυνατή πλατφόρμα για να επικοινωνούμε, γιατί ακόμη και η επικοινωνία, αυτό που κάναμε αυτή τη στιγμή ας πούμε, έτσι, είναι ένα μέρος της βοήθειας προς τον γονιό, προς τον συνάνθρωπο, προς τον οποιοδήποτε, και γι' αυτό θα ξαναφέρουμε και επίσης την γραμμή ψυχολογικής υποστήριξης, η κουβέντα αν θέλετε, στο τηλεφωνικό κέντρο, γιατί είναι πολλοί άνθρωποι οι οποίοι τώρα αυτή η άλλη όψη αυτής της κατάστασης, όλα αυτά που περιγράψατε, θέλουν διαχείριση. Και πολλές φορές η αρχή για την επίλυση μιας δύσκολης κατάστασης ξεκινά από μια ενεργητική ακρόαση ενός προβλήματος. Οπότε λοιπόν και αυτό θα κάνουμε στην ΚΕΔΙΣ. Πολύ ωραία. Άλλωστε θα έχουμε τη δυνατότητα να τα ξαναπούμε με αυτό. Να πάμε λίγο σε αυτό το αρχικό για το οποίο επικοινώνησα μαζί σας. Το «Γεια σου με λένε κορώνα». Τι είναι αυτό? Το «Γεια σου με λένε κορώνα» είναι ένα καταπληκτικό εγχειρίδιο που έβγαλε η Ένωση Ελλήνων Ψυχολόγων και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Οι άνθρωποι αυτοί σκέφτηκαν αυτό που ανέφερα προηγούμενα. Πώς λες ένα παιδάκι που είναι 6 χρονών, 5 χρονών, τι είναι αυτό το περιβόητο που το ακούει σαν COVID-19, σαν κορονοϊό στην τηλεόραση, το ακούει στις συζητήσεις των συνομιλίκων. Λοιπόν, και φτιάξαν ένα πάρα πολύ ωραίο παραμύθι, το οποίο εξηγεί όλες τις πορείες που μπορεί να έχει ένας μικρός και ένας μεγάλος, αλλά με αυτό το μοναδικό τρόπο που έχουν τα παραμύθια να λένε τα πιο σοβαρά πράγματα και να περνάνε τα πιο ωραία μηνύματα. Οπότε λοιπόν αυτό εμείς το διανέμουμε στα παιδάκια μας, στα ΚΔΑΠ, από τη στιγμή που είναι εγκεκριμένο και από το Υπουργείο Παιδείας, και είναι έτσι πολύ όμορφα εικονογραφημένο, και η κορώνα λοιπόν που θα μπει στο σπίτι μας, γιατί αν δεν το ξορκίσεις το κακό με το χιούμορ και με το τέτοιο δεν παλεύεται. Λοιπόν, η κορώνα θα μπει στα σπίτια των μικρών και θα βοηθήσει μικρούς και μεγάλους να συζητήσουν λίγο για αυτό το πράγμα, το οποίο θέλω να πω, γιατί σας άκουγα προηγουμένως που λέγατε ότι πραγματικά έχει ονοματεπώνυμο αυτή τη φορά το πρόβλημα. Απ' την άλλη, επειδή πάντοτε σαν άνθρωπος θέλω να τα βλέπω λίγο και θετικά, αυτό που λέω είναι ναι, υπάρχει ο φόβος ότι υπάρχουν περιπτώσεις ανθρώπων που νόσησαν σοβαρά, αλλά παρατηρούμε από τους γύρω μας ότι υπάρχουν και περιπτώσεις ανθρώπων που περνάνε μια ίωση σαν αυτές που περνάμε κάθε χειμώνα. Και άρα λοιπόν αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να έχουμε θωρακισμένο τον οργανισμό μας όσο το δυνατόν πιο πολύ, όλα αυτά που λένε οι διατροφολόγοι, φρούτα, σαλάτες, βιταμίνες κτλ. Και αν τυχόν προκύψει ένας πυρετός ή μια αδιαθεσία, να μην μας πιάσει πανικός, γιατί είναι μια γρίπη, δεν υποτιμώ τη σημασία, προσπαθώ λίγο να το δω, να δω ότι πρέπει με ψυχραιμία να αντιμετωπίσουμε εφόσον μας συμβεί, γιατί αυτά τα παραδείγματα των συμπολιτών μας που νοσούν δείχνουν πως πρόκειται για μια ίωση έντονη και με διάρκεια, θέλει προσοχή, αλλά αντιμετωπίζεται, και αντιμετωπίζεται με προφύλαξη, με όλα αυτά που κάνουμε όταν κρυολογούμε, απλώς με μεγαλύτερη σοβαρότητα και με μεγαλύτερη, ευθύνη. Δεν θα βγούμε έξω, δεν ανάγκη, δηλαδή ο κόσμος λέει έχω αδιαθεσία, δεν μπορώ ούτε στο νοσοκομείο να πάω.
Μπορεί όμως να επικοινωνήσει με έναν γιατρό και να πάρει έτσι οδηγίες για το τι πρέπει να κάνει παραμένοντας στο σπίτι, και στην πλειοψηφία των περιπτώσεων, γιατί πρέπει να το πούμε και αυτό, των κρουσμάτων δηλαδή, περνάει μετά από λίγες μέρες, περνούν τα συμπτώματα, σε άλλους λιγότερες, άλλες περισσότερες, αλλά περνάνε. Είναι μικρό το ποσοστό των ανθρώπων και συνοδεύεται και από άλλη βεβαρημένη η κατάσταση σε θέματα υγείας. Θέλει απλώς προσοχή και να μην υποτιμάμε λιγάκι τα δείγματα που μπορεί να μας δίνει ο οργανισμός μας, έτσι. Ένας πονοκέφαλος, ένας χαμηλός πυρετός, άλλες φορές δεν θα μας σταματούσε. Τώρα όμως θα πρέπει λίγο να μας κάνει πιο επιφυλακτικούς, να ακούμε λίγο τα συμπτώματα που μας δίνει το σώμα μας. Και να περιοριστούμε. Τώρα δεν ξέρω πώς. Και να περιοριστούμε. Και θα περάσει. Ξέρετε, και αυτό θα περάσει. Επειδή ασχολούμαι και το ξέρετε πολύ καλά εσείς εκεί στην ΕΡΤ, 3 χρόνια είχα τη χαρά να κάνω μια εκπομπή, μιλάμε συμβουλευτικά, επειδή ασχολούμαι με τη συμβουλευτική. Η συμβουλή που δίνω στον κόσμο, σε όλους, είναι μία-μία τις μέρες. Θα θεωρούμε ότι κάνουμε ένα μικρό αγώνα, στο τέλος κάθε μέρα θα λέμε δόξα τω Θεώ, τα καταφέραμε, και να προσπαθούμε να βρούμε κάτι θετικό πάνω στο οποίο μπορούμε να εστιάσουμε. Κάτι που έκανε τη μέρα να είναι λίγο διαφορετική και λίγο πιο φωτεινή. Στον απολογισμό της μέρας να μετράμε τα θετικά και να ακολουθούμε έτσι λίγο και την προπονητική των αθλητών, μέρα με τη μέρα από πάνω. Ότι βάλαμε ένα μικρό στόχο και τον πετύχαμε, και μακάρι να φτάσει αυτή η στιγμή που θα μπορούμε να ξανααγκαλιαστούμε. Γιατί αυτό που ακούω, θα το ακούτε κι εσείς, αλλά το έχουμε ανάγκη και όλοι, και κυρίως αυτοί που τηρούσαν έτσι τα μέτρα όλο το διάστημα, αυτό που λείπει περισσότερο είναι η αγκαλιά. Έτσι, είναι πολύ σημαντικό, γιατί το λένε και οι επιστήμονες, ξέρετε, για το τι εκρίνει ο οργανισμός όταν βρίσκεσαι σε μια ζεστή, μεγάλη και σφιχτή αγκαλιά. Αυτό μας έλειψε πολύ, αλλά ξέρετε κάτι, μας βοήθησε όμως επίσης να καταλάβουμε και το πόσο σημαντικό τελικά είναι. Και όταν θα έρθει η ώρα να το ξανακάνουμε, θα είμαστε πιο σοφοί στο ποιους πρέπει να το κάνουμε. Δεν είναι και αυτό σημαντικό? Ποιοι απέδειξαν όλο αυτό το καιρό ότι την αξίζουν αυτή την αγκαλιά, και επίσης πόσο σημαντικό είναι να τη δίνουμε και να την παίρνουμε. Ευχαριστώ πολύ. Συνεδρία κατάντηση. Είχαμε καιρό να τα πούμε, είχατε και εσείς ανάγκη. Ναι. Σας ευχαριστώ απλά πάρα ο κορονοϊός είναι και αυτές τις απώλειες που έχουμε εδώ στην ΕΡΤ Σερών. Χάσαμε όλους τους συνεργάτες, γιατί εκ των πραγμάτων δεν μπορούν να βρίσκονται εδώ λόγω των μέτρων ασφαλείας που υπάρχουν. Θα βρεθούμε ξανά όταν όλα θα έχουν τελειώσει, που λέει και το τραγούδι. Να είστε καλά, ευχαριστώ, καλημέρα. Ευχαριστώ πολύ, καλημέρα σε όλους.